Κύριε Γενική Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, κύριος Κατζόπουλο, κύριε Κατζόπουλο, καταρχάς ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνετε και είστε εδώ, παρόντες, παρούσες και παρόντες, σε μια συζήτηση για το Σύνταγμα και το ρόλο του στη συγκρότηση και τη διαμόρφωση μιας πολιτείας. Τελευταία, στην Ελλάδα, με την κρίση του διανύουμε, την πολύ ευρύ κρίση, έχει αναπτυχθεί μια μεγάλη συζήτηση για την αναγκαιότητα αναθεώρησης του Συντάγματος. Κατά πόσο η αναθεώρηση του Συντάγματος μπορεί να συντελέσει στο ξεπέρασμα της κρίσης ή στη διαμόρφωση μιας πολιτείας πιο ορθολογικής, ας το πούμε έτσι, είναι ένα ζητούμενο. Υπάρχει μια δυναμική και σε επίπεδο επιστημόνων και σε επίπεδο κοινωνίας που θεωρεί ότι οι συνταγματικές αλλαγές μπορούν να αποτελέσουν τη βάση για να ξεπεράσουμε όλα τα δεινά που μας ταλανίζουν. Δεν είμαι ειδικός ούτε στο Σύνταγμα, ούτε στους θεσμούς, απλώς δημοσιογράφος σήμερα, αλλά με αυτή την απλή έτσι ιδιότητα εκφράζω την επιφύλαξή μου κατά πόσο ένα Σύνταγμα, δηλαδή ένα νομικό, ένα πλαίσιο κανόνων που διέπει τον τρόπο που λειτουργεί μια κοινωνία, μπορεί να είναι η λιδία λίθος στο καταλυτικό στοιχείο που αυτή η κοινωνία θα αλλάξει. Σήμερα διάβαζα μια είδηση σε μια εκδήλωση που έγινε στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, στο οποίο η κυρία Δελβάνη που οργανώνει και άλλους φορείς στην εκδήλωση αυτή, ήταν τρίτανες. Και στην οποία εκδήλωση ήταν παρόν ο κύριος Χρυσόγονος που έλεγε 14 δισεκατομμύρια το χρόνο είναι η διαφθορά, η οικονομική διαφθορά. Οπότε ο κύριος Χρυσόγονος σε αυτή την εκδήλωση, την ίδια εκδήλωση, είπε ότι αυτή η διαφθορά έχει κυριεύσει όλους τους θεσμούς της δημοκρατίας, μηδέν του δικαστικού σώματος περιλαμβανομένου. Ναι, δηλαδή, το ερώτημα που θα μας απασχολήσει σήμερα λοιπόν είναι κατά πόσο ζητήματα τέτοια που μας απασχολούν μπορούν να ξεπεραστούν με την αναθεώρηση του Συντάγματος. Ένα δεύτερο σημείο εισαγωγικό για να βάλουμε το πλαίσιο και τη συζήτηση είναι ότι λένε, ας πούμε, οι θεσμοί, οι περισσότεροι που προτείνουν μια αλλαγή του Συντάγματος, προτείνουν και μια αμεσότερη δημοκρατία, μέχρι και άμεση δημοκρατία, το βλέπουμε και στο κείμενο που έχει εδώ η πρωτοβουλία, που είναι και τους διοργανωτές της εκδήλωσης. Αναρωτιέμαι, πάλι με τα λίγα που μπορεί να ξέρει ένας δημοσιογράφος, εάν οι αποφάσεις σήμερα λαμβάνονταν με άμεση δημοκρατία, πώς θα μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε τα ζητήματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα που έχουμε ως κρίση. Και για να μην σας ταλαιπωρώ, εκείνο που διαφαίνεται πια στην ελληνική πολιτεία και γενικότερα στην Ευρώπη, είναι ότι περνάμε σε μια άλλη φάση σχέσεων μεταξύ των κρατών της Ευρώπης. Οι σχέσεις αυτές διέπονται από νομικά μορφώματα, τα οποία το ερώτημα είναι εάν κατά πόσο μπορεί να είναι ίδια με αυτά του παρελθόντος ή θα πρέπει να βρεθούν νέοι τρόποι που θα κάνουν αποτελεσματικότεροι, δημοκρατικότεροι και πιο ίσες, τουλάχιστον θεσμικά, τις κοινωνίες που συγκροτούν το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Αυτά έτσι εισαγωγικά σαν σκέψεις για να αρχίσουμε την εκδήλωσή μας και θα ήθελα μια πολύ σύντομη επισήμανση που νομίζω είναι καταληκτική. Στην Ελλάδα, θεσμικά, ενθαρρυνόμενο και από το Σύνταγμα, το σύστημα που επικράτησε ήταν το πλειοψηφικό. Μας οδήγησε στο σημερινό αδιέξοδο το πλειοψηφικό σύστημα. Οτιδήποτε άλλο από το πλειοψηφικό, οτιδήποτε άλλο σύστημα αναλογικότερο, προϋποθέτει μια συνένεση και της κοινωνίας και των πολιτικών δυνάμεων.
Αναρωτιέμαι αν αυτή η συνένεση υπάρχει στην κοινωνία ή ένα αναλογικότερο εκλογικό σύστημα, το οποίο θα είναι μέσα στη σκέψη των ανθρώπων που προτείνουν αναθεώρηση του συντάγματος, θα οδηγήσει σε κυβερνητικό αδιέξοδο. Λίγο κάνουμε το συνήγορο του διαβόλου, για να τεθούν και ορισμένα ερωτήματα εξ αρχής. Την εκδήλωση λοιπόν αυτή την χαιρετίζει με ένα μήνυμά του ο Υπουργός Μακεδονίας Θράκης, ο οποίος του ξεκλήθη να παραβρεθεί και δεν μπόρεσε. Το θέμα μας είναι η αναγκαιότητα ενός νέου συντάγματος για την έξοδο από την πολιτική και οικονομική κρίση. Και ο Υπουργός μας ευχαριστεί που το καλέσαμε, αλλά δεν μπορεί να παραβρεθεί λόγω ανοιχμένων υποχρεώσεων που μας έχει καλή επιτυχία. Η κυρία Μαρία Νεγρεπότη Δελιβάνη θα ανοίξει την ημερίδα. Καταρχήν και εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω που τιμάτε αυτή την εκδήλωσή μας και να πω ότι είναι η πρώτη φορά από το 1999 που το Ίδρυμα Δελιβάνη λειτουργεί και έχει κάνει αρκετές ημερίδες. Είναι η πρώτη φορά που αποφάσισε να οργανώσει ημερίδα με περιεχόμενο όχι καθαρά οικονομικό. Είναι η έμπρακτη και επίσημη αναγνώριση ότι η κρίση της χώρας μας δεν είναι αποκλειστικά και μόνο οικονομική, αλλά και πολιτική, αλλά και ηθική, αλλά και των θεσμών. Και συνεπώς χρειάζονται και άλλα όπλα, και όχι μόνο την αποκλειστική συγκέντρωση των προσπαθειών μας, στο χρέος και στα ελλείμματα. Η σημερινή ημερίδα, που διοργανώνεται από την Πρωτοβουλία για Ριζική Συνταγματική Αλλαγή και το Ίδρυμα Δημητρίου και Μαρίας Δελιβάνη, έχει ως θέμα της το Σύνταγμα, που σε κάθε πολιτισμένη χώρα αποτελεί το θεμέλιο του πολιτεύοντος. Καταρχήν, η ελληνική φιλοξενία απαιτεί να ευχαριστήσουμε τους δύο Γάλλους που βρίσκονται εδώ μαζί μας απόψε. Το Γενικό Πρόξενο της Γαλλίας, τον κύριο Κριστόφο Πλωρικολά, που θα κάνει ένα χαιρετισμό και θα δούμε σε τι γλώσσα θα τον κάνει, καθώς ομιλεί ελληνικά, όπως εσείς και εγώ. Ο δεύτερος Γάλλος είναι ο Jean-Éric Schickel, καθηγητής του συνταγματικού, του διοικητικού και του δικαίου της υγείας και έχει προσκληθεί από το Ίδρυμα Δελιβάνη και την Πρωτοβουλία για Ριζική Συνταγματική Αλλαγή για να λάβει μέρος στο πλαίσιο της απόψινής ημερίδας και το θέμα του είναι θέσπιση ενός νέου συντάγματος και λαϊκή συμμετοχή. Établissement d'une nouvelle constitution et participation populaire. Ο Jean-Éric, θα σας τον παρουσιάσω πολύ σύντομα, ο Jean-Éric Schickel είναι κάτοχος κρατικού διδακτορικού διπλώματος του Πανεπιστημίου του Παρισιού στο δημόσιο δίκαιο. Οι γνώσεις του στο ευρύτερο δημόσιο δίκαιο συμπληρώνονται και από διάφορα διπλώματα ανωτέρων σπουδών. Από το 2002 διδάσκει στο Πανεπιστήμιο της ΡΕΝ 1 και από το 2006 ως καθηγητής σε αυτό. Είναι επίσης διευθυντής του Ινστιτούτου Δημοσίου Δικαίου και Πολιτικής Επιστήμης από το 2011, του Πανεπιστημιακού Εργαστηρίου της ΡΕΝ 1, της Ανωτάτης Σχολής Σπουδών Δημόσιας Υγείας και υπεύθυνος διεθνών σχέσεων της Σχολής Νομικών και Πολιτικών Επιστημών. Διδάσκει και δίδαξε μια αξιοθαύμαστα μεγάλη γάμα νομικών θεμάτων που ανήκουν στον ευρύτερο χώρο του δημοσίου δικαίου και εντελώς ενδεικτικά αναφέρουν το συνταγματικό, διοικητικό, συγκριτικό συνταγματικό, δίκαιο διοικητικών οργανισμών, δίκαιο της δημόσιας υγείας και άλλα. Επίσης, ο καθηγητής Jean-Éric Schickel διδάσκει στους διευθυντές νοσοκομείων, κοινωνικούς λειτουργούς, μηχανικούς σπουδών υγιεινής και φαρμακευτικής, επιθεωρητές δημόσιας υγείας, καθώς και προετοιμάζει υποψήφιους για τον διαγωνισμό του δημοσίου δικαίου. Ακόμη συμμετέχει ως μέλος της Κριτικής Επιτροπής σε διαγωνισμό των επιθεωρητών της δημόσιας υγείας. Από το 2008 είναι στο Ινστιτούτο Πολιτικών Σπουδών της ΡΕΝ. Ο καθηγητής Jean-Éric Schickel έχει επιδείξει πλούσιο ερευνητικό και συγγραφικό έργο και έχει δημοσιεύσει πολυάριθμα εγχειρίδια, μονογραφίες, συγγράμματα και άρθρα σε θέματα του ευρύτερου δημοσίου τομέα. Πέραν από τις ανέκδοτες στενές μου σχέσεις με τη Γαλλία, που άρχισαν με την υποτροφία που μου χορήγησε η γαλλική κυβέρνηση και μεταπτυχιακές σπουδές στη Σορβόνη και δεν τελείωσαν ποτέ, πιστεύω χωρίς ασφαλώς να είμαι και η μόνη,
ότι σε αυτές τις πολύ δύσκολες εθνικές μας ώρες έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον οι κρίσεις και οι απόψεις των Γάλλων επιστημόνων, πολιτικών και φίλων. Παρότι η Γαλλία επισήμως ακολουθεί τη γερμανική πολιτική, για λόγους των οποίων η ανάλυση δεν είναι του παρόντος. Διατηρώ ωστόσο αρκετές ελπίδες ότι η διακοπή αυτής της νοσηρής γερμανικής μονομανίας με την πολιτική της λιτότητας, που αν συνεχιστεί είναι σίγουρο ότι θα καταστρέψει την Ευρώπη, θα προκληθεί, αν προκληθεί, από τη Γαλλία. Από τη Γαλλία εξάλλου, όπως ήταν αναμενόμενο, υπάρχουν σε καθημερινή βάση διαμαρτυρίες διανοουμένων, οικονομολόγων, αλλά και πολιτικών για το ελληνικό δράμα. Ευχαριστούμε λοιπόν τους δύο Γάλλους μας για τη συμμετοχή τους στην ημερίδα και θα τους ακούσουμε με μεγάλη προσοχή. Θέλω επίσης να αναφέρω και την κυρία Καρολίνη Λουίτζι, που θα βοηθήσει στη μετάφραση και που επίσημα είναι Γαλλίδα, αλλά έχει επιλέξει την Ελλάδα για να ζήσει. Μιλάει και αυτή θαυμάσια τη γλώσσα μας. Δεν θα περιμένετε βέβαια από μένα να σας παρουσιάσω τον καθηγητή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, κ. Κώστα Χρυσόγονο, γιατί είναι πολύ γνωστός και θα μας μιλήσει για σχεδίασμα εκδημοκρατισμού. Οι οργανωτές της ημερίδας είναι ευτυχείς που δέχτηκε την πρόσκλησή μας. Η απόψινή ημερίδα έχει και άλλους δύο ομιλητές από την Πρωτοβουλία για Ριζική Συνταγματική Αλλαγή. Τον κύριο Χρήστο Μιντέρη, που είναι συνδιοργανωτής της ημερίδας, δικηγόρος και διδάκτορ του συνταγματικού δικαίου, και έχει κάνει πολύ και χρήσιμη δουλειά για τη συνειδητοποίηση της ανάγκης ενός νέου συντάγματος, για το οποίο θα μας μιλήσει. Και θα ακούσουμε ακόμη τις πολύ ενδιαφέρουσες απόψεις του δικηγόρου και προέδρου του Δημοβουλίου για την ανάγκη διοικητικής, οικονομικής και πολιτικής αποκέντρωσης και για την ανάδειξη τοπικών κοινωνιών. Τέλος, αλλά όχι λιγότερο σημαντικός, όπως λένε και οι φίλοι μας οι Γάλλοι, είναι ο συντονιστής της ημερίδας, ο γνωστός δημοσιογράφος Παντελής Σαββίδης, γνωστός μεταξύ όλων των άλλων και από τις ανιχνεύσεις που έχουν αναστελεί μαζί με την ΕΡΤ, αλλά που όλοι ελπίζουμε να τις ξαναδούμε σύντομα. Τον ευχαριστώ γιατί δέχτηκε την πρόσκληση, καθώς και όλους εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Θα μιλήσω τελευταία, επιχειρώντας ένα είδος σύνθεσης, γιατί δεν είμαι συνταγματολόγος και ελπίζω να έχουμε χρόνο και για λίγη συζήτηση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε. Παρακαλώ να έρθει στο βήμα ο εκπρόσωπος της Πρωτοβουλίας για Ριζική Συνταγματική Αλλαγή, για έναν χαιρετισμό. Η Πρωτοβουλία για Ριζική Συνταγματική Αλλαγή είναι πρωτοβουλία. Είναι η οργανώτρια της σημερινής ημερίδας. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Γιώργος Λογιάφας. Είμαι μέλος από την Πρωτοβουλία της Θεσσαλονίκης. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω και εγώ από τη μεριά μας. Να σας ευχαριστήσω όλους που ήρθατε εδώ και να τονίσω ότι η Πρωτοβουλία είναι μια κίνηση πολιτών η οποία αγωνίζεται για την αλλαγή του συντάγματος. Δεν έχει καμία σχέση με κόμματα. Το φυλάδιο που έχετε πάρει εξηγεί τις αρχές μας και με ποιες θα γίνουν αυτές οι αλλαγές στο σύνταγμά μας. Περισσότερες πληροφορίες θα σας δώσουν οι ομιλητές μας από την Πρωτοβουλία και μπορείτε να δείτε και από το ίντερνετ για πληρέστερη ενημέρωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ναι. Λοιπόν, πριν καλέσω τον κύριο Γάλλο, Γενικό Πρόξενο, για ένα χαιρετισμό, να σας πω ότι από το Δημοβούλιο Πολιτών θα μας μιλήσει και στο πάνελ ο κύριος Γιώργος Κόκας, ο οποίος από ό,τι βλέπω κατάγεται από τη Θεσσαλονίκη. Είναι δικηγόρος στον Άριο Πάγο και είναι δικηγόρος για τη ΣΕΡΤΑΕ. Για 26 χρόνια ήταν. Και στις 18 Οκτωβρίου, όπως πληροφορούμε εδώ από τα στοιχεία που έχουμε, δικάζει στον Άριο Πάγο που χαράζει της ΔΕΗ, που το κέρδισε πρωτοδίκα. Κύριε Πρόξενε, για ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα και από μένα. Μετά από αυτό που είπε η κυρία Δελικανή, φαντάζομαι πως είμαι υποχρεωμένος να σας μιλήσω στα ελληνικά. Εξάλλου γνωρίζει.
θα προσπαθήσω, θα σε ελπίσουμε ότι θα το καταφέρω. Λοιπόν, όταν σκέφτηκα τι θα μπορούσα να σας πω στο πλαίσιο αυτού του χαιρετισμού, σκέφτηκα τελικά ότι υπάρχουν δύο τρόποι να το κάνω. Ο πρώτος τρόπος είναι να το κάνω πολύ εθιμοτυπικά, να σας μιλήσω ως γενικός πρόξενος, ως διπλωματής που δεν μπορεί, που δεν θέλει μάλλον να εμπλακεί σε ένα θέμα τόσο πολιτικό όσον αφορά η αλλαγή ενός συντάγματος. Και τότε θα μπορούσα βεβαίως, και θα το κάνω, να ευχαριστήσω για την πρόσκληση που με εκτιμά, για να συγχαρώ για την διοργάνωση αυτής της συζήτησης και να χαρώ για την παρουσία του Professor Schickel μεταξύ μας. Και βέβαια όταν λέω αυτό, το πιστεύω ειλικρινά. Πολύ. Μπορώ όμως και να σας μιλήσω πιο ελεύθερα, σαν πολίτης, αυτή τη φορά, σαν Γάλλος πολίτης, σαν Ευρωπαίος πολίτης, θα έλεγα. Ένας πολίτης που, όπως κάθε άλλος, κάθε μέρα διαβάζει, ακούει τη λέξη κρίση στις εφημερίδες, στη τηλεόραση, στη συζήτηση με τους φίλους, με τις επαφές που έχω εδώ στη Γαλλία επίσης. Η κρίση αυτή, όπως είπε πολύ σωστά η κυρία Ντελιβανή, δεν είναι μόνο οικονομική κρίση, παρόλο που συνήθως η κρίση αυτή συνοδεύεται από τις λέξεις οικονομική, δημοσιονομική, του κρέους κτλ. Είναι μια βαθιά πολιτική κρίση που κατά τη γνώμη μου χαρακτηρίζεται από τον φόβο. Από τον φόβο για το μέλλον, από τον φόβο για το μέλλον των παιδών μας, από τον φόβο για τη θέση των χώρων μας, της Ευρώπης, στο πλαίσιο της παγκοσμιοποίησης, στον κόσμο, στο σημερινό μας κόσμο, και από τον φόβο για μια υποβάθμιση του οικονομικού, κοινωνικού μας επίπεδου. Χαρακτηρίζεται επίσης από μια ιδέα κατά την οποία εξαιτίας της παγκοσμιοποίησης θα χαθεί, θα διαλυθεί η ταυτότητά μας. Οι συνέπειες αυτής της κρίσης είναι πολλές. Επιτρέψτε με να σας πω λίγο λόγια για μερικές από αυτές. Βλέπω σαν συνέπειες η απόσταση που αυξάνεται μεταξύ των ηγετών μας και της ελίτ και του λαού και η ανάπτυξη, η αύξηση των λαϊκιστικών, αντισυστηματικών, ακραίων κομμάτων. Και εμείς στη Γαλλία, δυστυχώς, εχθές είχαμε και άλλο παράδειγμα γι' αυτό, με μια νίκη σε μια τοπική εκλογή του Front National, του Εθνικού Μετώπου. Με αυτό το πνεύμα, αφού η κρίση είναι πολιτική, θα ήταν λογικό να ψάξουμε μια πολιτική λύση. Δεν ξέρω και δεν μπορώ να το πω ότι η λύση προέρχεται από μια αλλαγή συντάγματος, αλλά πάντως πρέπει να θεωρήσουμε μια πολιτική επίλυση μέσω μιας σοβαρής πολιτικής μεταρρύθμισης. Ο σκοπός, η σκοπή τέτοιας μεταρρύθμισης μπορεί να είναι, για παράδειγμα, να ψάξουμε μια καλύτερη αποτελεσματικότητα των δραστηριοτήτων του κράτους. Μπορεί να είναι επίσης να έρθουν κοντά, πάλι κοντά, όπως θέλετε, οι ηγέτες μας και ο λαός. Και αυτό μπορεί να γίνει, για παράδειγμα, μέσω της ανανέωσης της έλιτ μας, του πολιτικού μας προσωπικού. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό στις κοινωνίες μας, στις σημερινές μας κοινωνίες, τις οποίες έχει μια σοβαρή κρίση, να έχουμε μια ανανέωση του πολιτικού προσωπικού, ένα πολιτικό προσωπικό ελίτ που θα έπρεπε να αντικατοπτρίζει καλύτερα την τρομορφία των κοινωνίων μας. Και όλα αυτά τα ζητήματα δεν είναι δευτερούσας σημασίας, φαντάζομαι πως είστε όλοι πεπισμένοι γι' αυτό σε αυτή την αίθουσα, γιατί κατά τη γνώμη μου αυτό που διακυβεύεται δεν είναι μόνο πώς θα βγούμε από τη σημερινή κρίση. Αυτό που διακυβεύεται είναι επίσης ο ρόλος που πρέπει να διαδραματίζει ένα κράτος στη σημερινή μας εποχή.
Και αυτό που διακυβεύεται είναι η ικανότητα αυτού του κράτους να ρυθμίζει την οικονομία και την κοινωνία. Γι' αυτό, τελειώνοντας, θα ήθελα ότι και πάλι, χωρίς να εκφράσω αν πρέπει ή όχι να αλλάξουμε το Σύνταγμα, ότι τελικά και τέλος πάντων αυτό το θέμα, αυτή η συζήτηση είναι πολύ επίκαιρη. Και κλείνοντας, θα ήθελα πάλι να σας ευχαριστήσω και να συγχαρώ τους διοργανωτές, τους συνδιοργανωτές που έφεραν εις χαράς αυτή τη συζήτηση.